Απολέλησε της ασθενείας σου μέσα στο φθινόπωρο 1953. Νηστεύει η ψυχή μου από πάθη και το σώμα μου ολόκληρο την ακολουθεί. Οι απαραίτητες μόνο επιθυμίες και το κρανίο μου ολιμερής χώρος μετανοίας όπου η προσευχή παίρνει το σχήμα θόλου. Κύριε, ανήκα στους εχθρούς σου, σύ είσαι όμως τώρα που δροσίζεις το μέτωπό μου ως γλυκύτατη άβρα. Έβαλες μέσα μου πένθος χαροπό και γύρω μου όλα πια ζουν και λάμπουν. Σηκώνεις την πέτρα και το φίδι φεύγει και χάνεται. Απ' την Ανατολή ως το βασίλεμα του ήλιου θυμάμαι πως είχες κάποτε σάρκα και οστά για μένα. Η νύχτα καθώς την πρόσταξες απαλά με σκεπάζει και ο ύπνος που άλλοτε έλεγα πως ο μανδύας του με χίλια σκοτάδια είναι καμωμένος, ο μικρός λυτρωτής, όπως άλλοτε έλεγα, με παραδίδει ταπεινά στα χέρια σου.
μορφαίνω τη μοίρα. Οι ποιητές είναι πιο άρρωστοι από τις μητέρες και ο άξιος εύκολα μένει στ' όνειρο και ο άξιος με γυμνό σώμα πολεμά το επίγειο κράτος, πολεμά την τίγρισσα και η θρησκεία και η τέχνη κυλίδες απάνω στο θηρίο και οι ποιητές και οι φιλόσοφοι κυλίδες ανώφελες και γύρω τους η ερημιά. Τρέχει τ' άγριο ζώο, πηδά, στροβιλίζει τον δρόμο και τρέφεται με τους φόνους και τρέχει το δέρμα του και τρέχουν οι κυλίδες ακίνητες και γύρω τους η ερημιά. Γράφοντας εκδικούμαστε τα πράγματα. Μαύρη εκδίκηση, κορνάρισμα στο γάμο του Καραγκιόζη. Πενθύμωνας αναπνέω πάλι καπνίζοντας. Θα έλεγα όμως το σκοτάδι μεγάλο προνόμιο. Τη νύχτα είναι όλα ανοιχτά τα ερωτήματα. Στην αλήθεια δεν υπάρχει ωράριο. Δεν κατεβάζει τα ρολά της, δεν κλείνει τις Κυριακές ή τα Χριστούγεννα. Χτες το θυμήθηκα πως οι λέξεις, τα μαύρα μας αγγελούδια, οι αμέτωχες στον έρωτα οι ερόδουλες, λυκνίζονται σαν ασέβειες πάντοτε. Γοερότητα μέσα μου της ανέπαφης γης και το στόμα μου αγαλώμενο βάραθρο που συντρίβομαι πάνω σε στίχους αρμαθιές, τα νεφρά μου στο απόλυτο. Θα ήθελα δίχως φωνήεντα τους βραδιάτικους καημούς να ρημάξω τα χιλιόχρονα βάσανα. Ω βραχίβια μοίρα του αίαρος εσείς των λέξεων όλων ακατάδεκτα. Τι είναι τόση λογική, δεν είναι μια πετυχημένη παραφροσύνη? Στο κάθε πυροτέχνημα η νύχτα νύχτα ξαναμένει, χαρίζοντας στα χέρια μου σπαραχτικό τσεκούρι της αγάπης, τα όνειρα ξερόκλαδα στην ερημιά και η θάλασσα το άσυλο του τίποτα, σκυλί με μπλάβο αίσθημα κουρελιασμένο. Έχω καρδούλα νηστικιά, μπλογιοκομμένη ελπίδα. Πότε το έλεγα, σήμερα δεν το βρίσκω στην αθώα της μνήμης μου βαρβαρότητα. Μα όμως να την η γυναίκα η κατάφυτη,
οι λαμπισμένοι από σπίθες στα παράκριμνα του έρωτα, όπου της άρεσε να βουλιάζει παντέρημη και αμάχητη σε κυματώδη νυχτικά σαν αερόστατα, ουρλιάζοντας «κάνε με δίχως γυρισμό στην κόλαση να φτερουγίσω». Τ' ακούω, κλαίει λυπηρά το χαροπούλι, μα έχει στο Θεό σας εντολοδόχους ο θάνατος. Εμένα είναι το μυαλό μου γιαπωνέζικο. Ψυχαγωγία εις ύψος. Ευτύχησα μόνος μου, χωρίς ιερότητα, χωρίς υγεία, μερίζοντας τρόμους, ανώφελα μεγάλα κομμάτια, σήμερα πεθαίνω, αύριο πεθαίνω. Στον άγιο αριθμό των ανέργων είμαι πάντοτε μέσα. Διεθνής και ακάθεκτος υποφέρομαι στη θρησκεία του σκούλικα. Επώνυμο πλήρης. Σύντομον, τραγουδώ τους πεσμένους προπάτορες, είμαι τον άστρον ο σκύλος, με τα μάτια κοιτάζω ψηλά, με τα χέρια γιορτάζω τη λάσπη. Thank you.
Φωτογραφία. Δώσε έναν κόπο ειρήνης να απολαύσεις ένα βουνό δικαίωση. Σαν κόκαλο αιωρούμενο σε σκύλο η αγάπη που δείχνει τα δόντια της. Εγώ ξεκρέμασα τη ζωή μου από κάθε προοπτική. Πέταξα τα μανταλάκια από το σύρμα. Τελευταία νότα της αληθοσύνης, η αθωότητα ενυπάρχουσα στο άπειρο. Ο χρόνος απορριθμίζει, σχηματίζει μέσα του το αμάρτημα, τη φοβερή διαιρετότητα. Ζούμε, θα πει, αλυτεύουμε στους αμέτρητους ήμερους. Αλυτεύουμε στα σώματα των απέραντων γυναικών. Αλυτεύουμε στη μιλιά μας. Αλυτεύουμε στην πείνα και στην ακάλεστη δίψα. Thank you.